Γεια σας, ας μιλήσουμε για τη λειτουργικότητα που πραγματικά θα πρέπει να υπάρχει στην πλατφόρμα crowdfunding σας. Η κανονική λειτουργία της πλατφόρμας crowdfunding, όπως το Kickstarter ή το Indiegogo, αποτελείται από το δημόσιο ιστότοπο, στον οποίο εισέρχονται μη εξουσιοδοτημένοι χρήστες για να εξερευνήσουν τις διαθέσιμες επιλογές, το γραφείο επενδυτών, όπου ο χρήστης σας, ως επενδυτής, μπορεί να δει τους δανειολήπτες, ώστε αυτοί που θέλουν να προσελκύσουν επενδύσεις να μπορούν να εισέλθουν και να αναπτύξουν τα έργα τους με επιτυχία, καθώς και το back office για τους υπαλλήλους σας. Ας εξετάσουμε πρώτα από τι αποτελείται ο δημόσιος ιστότοπός σας. Συνήθως, ο δημόσιος ιστότοπος αποτελείται από στοιχεία που δείχνουν πληροφορίες για την πλατφόρμα σας. Για παράδειγμα, η σελίδα μας, ποιες υπηρεσίες προβάλλονται τα έργα που είναι αυτή τη στιγμή διαθέσιμα στην πλατφόρμα σας. Πληροφορίες για επενδυτές, όπου περιγράφονται οι όροι επένδυσης, κάποια πακέτα υπηρεσιών και τα στοιχεία επικοινωνίας. Όταν ο χρήστης πατάει «Επένδυση» ή μεταβαίνει στο γραφείο επενδυτών, εισέρχεται σε μια εξουσιοδοτημένη περιοχή, όπου πρέπει να εγγραφεί και να συνδεθεί. Σε αυτή την περίπτωση, έχει επιλεγεί ένα σχετικά απλός σχεδιασμός. Ο σχεδιασμός μπορεί να είναι απολύτως οποιοσδήποτε, όποιος χρειάζεστε. Γι' αυτό, η οπτική εμφάνιση διαφέρει εντελώς από πελάτη σε πελάτη. Όπως και ο προωθητικός ιστότοπος, έτσι και ο γραφείο επενδυτών φαίνεται πάντα κάπως μοναδικός. Συνιστούμε να γίνεται πάντα ο γραφείο επενδυτών ξεχωριστός υποτομέας. Προτείνουμε. Για παράδειγμα, αν ο ιστότοπος σας είναι crowdfunding.com, τότε ο γραφείο επενδυτών είναι καλύτερο να γίνει MY, crowdfunding.com ή account, crowdfunding.com. Γιατί έτσι? Γιατί αν θα αναπτύξετε ένα νέο γραφείο επενδυτών, θα χρειαστείτε κάποια διεύθυνση όπου θα μπορείτε να δοκιμάσετε τη νέα έκδοση. Εάν, σύμφωνα με την αρχή και των δύο δοκιμών, σας δείξει ότι η νέα έκδοση είναι καλύτερη, τότε θα μπορείτε να αντικαταστήσετε τη βασική διεύθυνση με τη νέα διεύθυνση του ιστότοπου. Ίσως θελήσετε να δημιουργήσετε μια άλλη διεύθυνση ιστότοπου για τους VIP πελάτες και με το δικό τους γραφείο. Όλα αυτά σας επιτρέπουν να διαχωρίσετε, όπως σε διαφορετικά κουτιά, αυτή τη λειτουργικότητα και να μην την αναμειγνύετε μαζί. Το ίδιο ισχύει και για τον προωθητικό ιστότοπο. Μπορείτε να έχετε αρκετούς διαφορετικούς τύπους διευθύνσεων. Για παράδειγμα, στη διεύθυνση του σπιτιού σας στο crowdfunding.com εμφανίζεται ένας δημόσιος ιστότοπος, ενώ, για παράδειγμα, το partner crowdfunding.com μπορεί να είναι κάποιος άλλος ιστότοπος, όπου παρουσιάζεται διαφορετική πληροφορία με πιο εξειδικευμένα δεδομένα. Ας εξετάσουμε τώρα από τι αποτελείται ένα κανονικό γραφείο επενδυτών, π.χ. συνήθως, όπως και άλλα σχετικά στοιχεία, όπως π.χ. έγγραφα, υπολογιστές και τηλέφωνα. Η πιο σημαντική λειτουργία ξεκινά με την εγγραφή, δηλαδή ο χρήστης εγγράφεται και το πρώτο πράγμα που θέλει είναι να εξοικειωθεί με τα έργα που υπάρχουν στην πλατφόρμα crowdfunding. Συνιστούμε να μην κλείνεται αυτό με επιπλέον δεδομένα. Δηλαδή να μην απαιτείται από το χρήστη να επιβεβαιώσει το email του ή να περάσει υποχρεωτικά από διαδικασία ταυτοποίησης με πληροφορίες και στη συνέχεια να αποφασίσει αν θέλει να σας παρέχει περισσότερα δεδομένα ή όχι. Ας δούμε πώς φαίνεται αυτό. Ας υποθέσουμε ότι μπαίνει σε αυτόν τον ιστότοπο και στο μενού επιλέγει, για παράδειγμα, να επενδύσει σε κάτι συγκεκριμένο ή κάποια άλλη επιλογή που προσφέρεται και ίσως να εξετάσει περισσότερες λεπτομέρειες. Σε αυτή τη σελίδα βλέπουμε έργα που έχουν ήδη δημοσιευτεί στην πλατφόρμα και μπορεί κανείς να διαβάσει. Εδώ φαίνονται οι βασικοί δείκτες. Μπορεί να κατεβάσει μια σύντομη λίστα με όλες τις βασικές πληροφορίες για το έργο, καθώς και τη συμφωνία για τα ΑΖΑΜ. Επιπλέον, π.χ. όπως, για παράδειγμα, μπορεί να δει λεπτομέρειες. Επίσης, η λεπτομερής περιγραφή μπορεί να είναι πολύ μεγαλύτερη και μπορεί να υπάρχουν και άλλα αρχεία υλικά που να είναι συνημμένα. Αυτό φαίνεται σχετικά απλό. Στα στρατηγικά έργα χρησιμοποιείται περισσότερη πληροφορία και πιο περίπλοκο σχεδιασμός. Για να επενδύσει χρήματα, ένα άτομο πρέπει να περάσει από τη διαδικασία ταυτοποίησης. Είναι υποχρεωτική επειδή οι περισσότερες χώρες απαιτούν από τις πλατφόρμες να γνωρίζουν τον πελάτη τους. Πώς πραγματοποιείται αυτό?
Αν πατήσει επένδυση, τότε πηγαίνει στην ενότητα ταυτοποίηση. Στην ενότητα ταυτοποίηση, οι διαδικασίες διαφέρουν για νομικά και φυσικά πρόσωπα, αυτά είναι εντελώς διαφορετικά βήματα. Ο αριθμός τους διαφέρει και ποια πληροφορία καταχωρείται. Αλλά σε αυτή την περίπτωση, το γραφείο έχει δημιουργηθεί για φυσικό πρόσωπο. Εδώ είναι ένα σύνολο πεδίων που αλλάζουν βήμα προς βήμα και ευχαριστώ. Ο χρήστης τα ανεβάζει πολύ συχνά και με συνέπεια. Όλα αυτά τα πεδία καταλήγουν στο back office, όπου στη συνέχεια οι υπάλληλοι σας αναλαμβάνουν να επεξεργαστούν τις πληροφορίες που έχουν συλλεχθεί. Οι υπάλληλοι αυτοί είναι υπεύθυνοι για την ανάλυση των δεδομένων και την εξαγωγή χρήσιμων συμπερασμάτων που θα βοηθήσουν στην περαιτέρω λήψη αποφάσεων. Αν δεν έχει χρήματα, το σύστημα θα τον κατευθύνει αυτόματα σε μια ειδική σελίδα που παρέχει πληροφορίες για τις διαθέσιμες επιλογές πληρωμής και τις εναλλακτικές λύσεις που μπορεί να εξετάσει. Αυτή η σελίδα είναι σχεδιασμένη να προσφέρει καθοδήγηση και υποστήριξη στο χρήστη, ώστε να μπορέσει να ολοκληρώσει τη διαδικασία με επιτυχία. Προχωρημένο και εδώ, θα εισαχθεί η προϋπόθεση για το πώς μπορεί να ανανεώσει το υπόλοιπό του. Σε αυτή την περίπτωση γίνεται μέσω εικονικής τράπεζας, επειδή το σύστημα έχει προετοιμαστεί για το LendingGate, που είναι ευρωπαϊκός πάροχος υπηρεσιών πληρωμών. Stripe, Wise, Open Banking συνδεδεμένα. Έχουμε πολλές έτοιμες ενσωματώσεις, γι' αυτό εδώ μπορεί να υπάρχει μια σειρά από συστήματα πληρωμών που θα χρειαστείτε. Τα χρήματα έρθουν οι χρήστες, θα μπουν στο υπόλοιπο του και θα μπορεί να τα δει στην ενότητα καταστάσεις λογαριασμού. Αυτά είναι τα λογαριασμοί, τα οποία αποτελούν ένα σημαντικό μέρος της οικονομικής διαχείρισης. Μετά από αυτό, εμφανίζεται η λειτουργία που του επιτρέπει να επενδύει αυτά τα χρήματα με διάφορους τρόπους, προσφέροντας ευκαιρίες για ανάπτυξη και αύξηση του κεφαλαίου του. Για παράδειγμα, σε αυτό το έργο ακίνητα πατάμε «Επενδύω». Εμφανίζεται προειδοποίηση, επειδή αυτός ο λογαριασμός ήταν για μη εξειδικευμένο επενδυτή, αλλά αυτές είναι οι ιδιαιτερότητες της ευρωπαϊκής νομοθεσίας, μπορείτε να μην το συμπεριλάβετε και πρέπει να εξοικειωθεί πλήρως με όλους τους πιθανούς κινδύνους που μπορεί να αντιμετωπίσει, καθώς και με όλους τους κανόνες και κανονισμούς σύμφωνα με τους οποίους επενδύει. Εκτός από την αναγνώριση του υπολείπου και τη διαδικασία επένδυσης, υπάρχει πάντα η ενότητα Money on Hold. Αυτή είναι η ενότητα που δείχνει ότι τα χρήματα που θέλει να επενδύσει ο χρήστης δεν έχουν πραγματικά επενδυθεί ακόμα, αλλά έχει υποβληθεί αίτηση για επένδυση. Αυτό έγινε επειδή είναι έργο. Τα χρήματα για ένα έργο συγκεντρώνονται για πολύ καιρό μέσω crowdfunding και εντωμεταξύ ο χρήστης αλλάζει γνώμη και ανακαλεί τις επενδύσεις. Γι' αυτόν τον λόγο έχει τη δυνατότητα να πατήσει το κουμπί ακύρωσης και να ακυρώσει αυτή την επένδυση. Επιπλέον, αυτό υποχρεώνει, για παράδειγμα, τη Ευρωπαϊκή Νομοθεσία να παρέχει αυτή τη λειτουργικότητα και ακόμη και όταν έχει συγκεντρωθεί ο πλήρης αριθμός επενδύσεων, σύμφωνα με τους ευρωπαϊκούς κανόνες, οι μη εξειδικευμένοι επενδυτές έχουν το δικαίωμα να ανακαλέσουν την επένδυσή τους εντός 4 ημερών. Η πλατφόρμα υποχρεούται να το επιστρέψει, όπως προβλέπετε, επειδή είναι τέτοιες οι απαιτήσεις του νόμου. Στην ενότητα «Οι επενδύσεις μου», ο χρήστης βλέπει όλες τις επενδύσεις του, για πόσο χρονικό διάστημα είναι επενδεδημένες, πότε είναι η επόμενη πληρωμή και όλα όσα απαιτούνται για την κατανόηση του χαρτοφυλακίου του. Αν υπάρχουν καθυστερήσεις κάπου, τότε βλέπει ποιες ποινές υπολογίζονται και όλη τη διαδικασία συλλογής τους, των προστίμων, των υπολογισμών, γενικά όλα όσα σχετίζονται με αυτό. Αν πρόκειται για δωρεές, τότε κάτι τέτοιο δεν υπάρχει, απλώς δείχνει ότι τα χρήματα έχουν μεταφερθεί για τον προορισμό τους. Εάν αυτή η επένδυση αφορά την αδυναμία, τότε εμφανίζονται τα εργαλεία, στα οποία έχουν επενδυθεί τα κεφάλαια και η απόδοση. Σε αυτή την ενότητα, τα έγγραφά μου, εμφανίζεται η πληροφορία για όλες τις συμβάσεις που συνάπτονται με το χρήστη. Όλες οι αιτήσεις, όλες οι ακυρώσεις επενδύσεων, όλες οι πληρωμές, όλα εμφανίζονται εκεί. Όλες οι νομικές πληροφορίες βρίσκονται σε αυτή την ενότητα. Στην ενότητα απόσυρση,
Μπορείτε να κάνετε αίτηση για την ανάληψη χρημάτων, εάν ο χρήστης έχει χρήματα στο λογαριασμό του, τα οποία προήλθαν είτε ως έσοδο από τα έργα του είτε απλώς τα κατέθεσε, και θέλει να τα ανακτήσει πίσω σε κάποιον τραπεζικό του λογαριασμό, τότε εκεί ζητά την ανάληψη χρημάτων. Μπορεί να αναφέρει εκεί το ύμπος το οποίο θέλει να εισάγει το ποσό και ποιο ποσό είναι τώρα επαρκές. Μπορείτε επίσης να συνδέσετε κάποιο νέο τραπεζικό λογαριασμό και να κάνετε ανάληψη χρημάτων σε αυτόν. Στο τμήμα αναλήψεων βρίσκονται όλες οι αναλήψεις χρημάτων, πότε, ποιες πληρωμές έγιναν και η κατάσταση τους. Δεν φεύγουν αμέσως, συνήθως γίνεται μία πληρωμή και αναμένεται κάποια κατάσταση της. Μετά η πλατφόρμα επιβεβαιώνει ότι ναι, η πληρωμή έχει γίνει και η κατάσταση αλλάζει σε τρέχουσα. Ο λογαριασμός είναι συνδεδεμένος και φαίνονται όλες τις σχετικές συναλλαγές. Στην κατάσταση εισοδήματος φαίνονται όλες οι σχετικές εισρωές από επενδύσεις, τα έσοδα, οι διάφορες ποινές και οι πληρωμές. Πιθανότατα, όλα αυτά τα ποσά υπόκεινται σε φόρους, γι' αυτό είναι βολικό να τα βλέπουμε σε μία ενότητα. Η κατάσταση επενδυτή είναι μία ειδική ενότητα που δείχνει ποιες είναι οι διαθέσιμες ανώτατες οριακές τιμές. Ο χρήστης μπορεί να επενδύσει και μπορεί να περάσει από μια διαδικασία ερωτηματολογίου για να επιβεβαιώσει ότι είναι πιστοποιημένος επενδυτής. Το θέμα είναι ότι συχνά για τους μη πιστοποιημένους επενδυτές εμφανίζονται πολλές προειδοποιήσεις και αρκετά χαμηλά όρια, ώστε να μην παρασυρθούν όπως τα τυχερά παιχνίδια και να μην ξοδέψουν πολλά χρήματα. Αυτό επιβάλλεται από την νομοθεσία σε πολλές χώρες. Οι πιστοποιημένοι επενδυτές επιτρέπουν την αναγνώριση του χρήστη ως μη πιστοποιημένου ή πιστοποιημένου επενδυτή. Η διαδικασία πιστοποίησης περιλαμβάνει την αξιολόγηση των οικονομικών στοιχείων και την επαλήθευση της ταυτότητας του επενδυτή, εξασφαλίζοντας ότι πληρούνται όλα τα απαραίτητα κριτήρια. Υπάρχει επίσης τμήμα συμμόρφωσης, το οποίο επιτρέπει την υποβολή καταγγελιών. Το τμήμα αυτό διαχειρίζεται τις καταγγελίες με διαφάνεια και αμεροληψία, παρέχοντας στους χρήστες τη δυνατότητα να εκφράσουν τις ανησυχίες τους και να λάβουν απαντήσεις σε εύλογο χρονικό διάστημα. Για παράδειγμα, ο χρήστης μπορεί να είναι δυσαρεστημένος ότι του υπολογίστηκαν κάποιες λεπτομέρειες λάθος ιοτητών, απασχολούσαν ορισμένα ζητήματα. Πολύ συχνά, οι ρυθμιστικές αρχές απαιτούν να υπάρχουν τέτοιες φόρμες στον ιστότοπο και να μπορεί ο χρήστης να υποβάλει καταγγελία στη γλώσσα του. Ας υποθέσουμε ότι η ιστοσελίδα σας είναι διαθέσιμη στα αγγλικά και ότι εργάζεστε, ας πούμε, σύμφωνα με την νομοθεσία της Γαλλίας. Οι χρήστες θα πρέπει να έχουν τη δυνατότητα να υποβάλουν αυτή την αίτηση ακριβώς στη γαλλική γλώσσα, αν και η ιστοσελίδα σας μπορεί να είναι διαθέσιμη μόνο στα αγγλικά. Τέτοιες δυνατότητες υπάρχουν και αυτοί οι λεπτοί παράγοντες πρέπει να λαμβάνονται υπόψη. Επίσης, συχνά χρειάζεται η ενότητα «προσκάλεσε έναν φίλο». Αυτή είναι ένα σύστημα παραπομπών που επιτρέπει σε αυτόν τον επενδυτή να αποκτήσει έναν σύνδεσμο παραπομπής και να προσκαλέσει τους φίλους του στην πλατφόρμα σας. Είναι πολύ βολικό και επιτρέπει να κερδίσετε επιπλέον χρήματα. Ιδιαίτερα αυτό είναι πολύτιμο κατά τη συνεργασία με μπλοκάρισμα, των οποίων το κοινό είναι μεγάλο. Αυτό θα σας επιτρέψει να συνεργαστείτε μαζί τους και να πληρώνετε με ειλικρίνεια και καλή πίστη την αμοιβή τους. Η ενότητα ρυθμίσεις επιτρέπει την ανάρτηση του avatar σας, την αλλαγή του email και τη σύνδεση της διοπαραγωγικής ταυτοποίησης. Αυτά, για παράδειγμα, είναι τα αναγνωριστικά προγράμματος Boomi, υπάρχουν εκεί ΑΙΣ. Παράγοντες ταυτοποίησης, συμπεριλαμβανομένης και της ταυτοποίησης μέσω SMS, για παράδειγμα, όλα αυτά είναι έτοιμα και μπορούν να χρησιμοποιηθούν από εσάς. Ας προχωρήσουμε τώρα στη συζήτηση του πιο δύσκολου τμήματος της πλατφόρμας crowdfunding. Δημόσιος ιστότοπος του πελάτη, γραφείο επενδυτή, όλα αυτά είναι σχετικά απλά. Το πιο σημαντικό και το πιο δύσκολο σε οποιαδήποτε πλατφόρμα που απαιτεί τεράστιο χρόνο και πόρους είναι η ανάπτυξη του back office. Το back office της πλατφόρμας crowdfunding προορίζεται για τους υπαλλήλους σας,
ώστε να μπορούν να διαχειρίζονται πλήρως την πλατφόρμα σας, σύμφωνα με τους ρόλους και τα δικαιώματά τους. Οι ρόλοι πρόσβασης συνήθως ρυθμίζονται στην ενότητα διαχείριση, όπου μπορείτε να προσθέσετε νέους χρήστες, να τους αναθέσετε κάποιους ρόλους και μπορείτε ακόμη και να δημιουργήσετε νέους ρόλους, οι οποίοι είναι γεμάτοι με κάποιες άδειες και σύμφωνα με. Αυτές τις άδειες παρέχονται κάποιες δυνατότητες ρόλου και αντίστοιχα χρειάζεται συνεργασία. Ο ίδιος υπάλληλος μπορεί να έχει πολλούς ρόλους. Για παράδειγμα, όταν ένας υπάλληλος πηγαίνει σε άδεια, ο ρόλος του μπορεί να μεταφερθεί σε έναν άλλο, τον συνάδελφό του, ο οποίος θα εκτελεί αυτόν τον ρόλο, κατά τη διάρκεια της απουσίας αυτού του υπαλλήλου. Όταν επιστρέψει ο υπάλληλος από την άδεια, αυτή η θέση μπορεί να επιστραφεί ακριβώς σε αυτόν. Η δεύτερη σημαντική ενότητα στην πλατφόρμα crowdfunding σας είναι τα έργα. Σε αυτή την ενότητα μπορείτε να δημοσιεύσετε νέα έργα, να επεξεργαστείτε υπάρχοντα και να ανεβάσετε τα απαραίτητα έγγραφα. Όλα αυτά τα πεδία ρυθμίζονται ατομικά για κάθε πλατφόρμα. Επίσης, αυτή η ενότητα επιτρέπει τη δημιουργία προγράμματος πληρωμών και την προβολή των υπαρχόντων. Επιπλέον, αυτή η ενότητα επιτρέπει τη διαχείριση των πληροφοριών σχετικά με το έργο σε διάφορες γλώσσες. Δηλαδή, ο τίτλος του έργου, η περιγραφή και άλλα δεδομένα μεταφράζονται στις απαραίτητες γλώσσες, στις οποίες λειτουργεί η πλατφόρμα σας. Ένας τρίτος σημαντικός τομέας στην πλατφόρμα crowdfunding σας είναι το email office. Σε αυτό μπορείτε να δείτε τόσο τους επενδυτές όσο και τους δανειολήπτες και να διαχειριστείτε τα δεδομένα τους. Ακριβώς εδώ οι επενδυτές αποκτούν πρόσβαση στην επένδυση. Αυτή η ενότητα πάντα διαμορφώνεται προσεκτικά και επιμελώς σύμφωνα με τη ρύθμιση που ισχύει στη χώρα σας. Η επόμενη ενότητα στην πλατφόρμα crowdfunding σας είναι η ενότητα για την υποστήριξη πελατών. Σε αυτή την ενότητα, αυτή η πληροφορία δεν είναι διαθέσιμη για επεξεργασία, όπως για παράδειγμα στο MLKS. Επιπλέον, πολλά έγγραφα είναι κρυμμένα για την υπηρεσία υποστήριξης. Αυτά είναι προσωπικά και ευαίσθητα δεδομένα, όπως το διαβατήριο ή την ταυτότητα και κάποια επιπλέον έγγραφα που συνήθως δεν απαιτούνται για να παρέχεται η απαραίτητη υποστήριξη στον πελάτη μέσω τηλεφώνου. Η ενότητα GDPR είναι επίσης πολύ σημαντική, καθώς οι απαιτήσεις για τα προσωπικά δεδομένα σε πολλές χώρες είναι πολύ υψηλές. Για ποιον λόγο είναι απαραίτητος? Σε αυτή την ενότητα μπορείτε να βρείτε οποιονδήποτε χρήστη στην πλατφόρμα σας και όλα όσα είναι γνωστά για αυτόν στο σύστημά σας. Σύμφωνα με τον νόμο, για παράδειγμα, στην ΕΕ, ο χρήστης μπορεί να ζητήσει όλες τις πληροφορίες που γνωρίζετε για αυτόν. Εάν είναι δανειολήπτης ή επενδυτής, μπορείτε με τη βοήθεια αυτής της ενότητας να βρείτε και να παρέχετε αυτές τις πληροφορίες. Αλλά μπορεί να απαιτήσει να διαγραφούν αυτές οι πληροφορίες για αυτόν και αυτό μπορεί να δημιουργήσει δυσκολίες, καθώς από τη μία πλευρά είστε υποχρεωμένοι να διατηρείτε τα δεδομένα για αυτόν, από την άλλη πλευρά είστε υποχρεωμένοι να συμμορφώνεστε με την νομοθεσία για τα προσωπικά δεδομένα. Ως εκ τούτου, αυτή η ενότητα επιτρέπει, από τη μία πλευρά, να το σημειώσουμε ως διαγραμμένο και από την άλλη πλευρά να τηρήσουμε τις απαιτήσεις και να διατηρήσουμε όλες τις πληροφορίες σχετικά με το ποιος έχει επενδύσει. Έχει δανειστεί χρήματα. Σε ορισμένες χώρες, π.χ. αυτή η ενότητα μπορεί, ενδεχομένως, να μην απαιτείται ή σε ορισμένες περιπτώσεις να μην είναι απαραίτητη. Η ενότητα επενδύσεις επιτρέπει να βλέπετε όλες τις παγωμένες συναλλαγές. Αυτά είναι τα χρήματα που έχει επενδύσει ο επενδυτής στην πλατφόρμα σας. Όταν θα έχουν συγκεντρωθεί για το έργο, τότε θα μεταβούν στην ενότητα επενδύσεων και θα μπορείτε να δείτε όλες τις επενδύσεις, την κατάσταση τους, τυχόν καθυστερήσεις αν υπάρχουν, τυχόν ποινές, αν επιβάλλονται σύμφωνα με τους κανόνες σας, γενικά όλα όσα σχετίζονται με τις επενδύσεις. Η ενότητα συναλλαγές επιτρέπει την προβολή όλων των ανανεώσεων υπολείπων και των επενδυτικών συναλλαγών, σε αντίθεση με τις επενδύσεις. Εδώ αναφέρονται ακριβώς οι πληρωμές που κάνουν οι χρήστες για την επένδυση. Οι πληρωμές είναι τα χρήματα που ο χρήστης αποσύρει από τους λογαριασμούς του στα γραφεία πελατών και τα μεταφέρει στους τραπεζικούς του λογαριασμούς σε μία μικρή πλατφόρμα.
Το ενδιαφέρον εισοδήματος επιτρέπει να βλέπετε το εισόδημα που αποκτούν οι πελάτες σας μέσω της πλατφόρμας σας. Η Fine σας επιτρέπει να βλέπετε τα πρόστιμα που επιβάλλονται για καθυστερήσεις. Εάν αυτό δεν είναι προβλεπόμενο, τέτοιες ενότητες αποκρύπτονται. Το εισόδημα παραπομπής είναι το εισόδημα παραπομπής που πιστώνεται στους χρήστες της πλατφόρμας σας μέσω του προγράμματος παραπομπής. Στην ενότητα έγγραφα υπάρχουν αρκετές υποενότητες. Μία από αυτές είναι τα πρότυπα εγγράφων. Σας επιτρέπει να ανεβάσετε νέα πρότυπα και να τα επεξεργαστείτε χωρίς να χρειάζεται να απευθυνθείτε σε προγραμματιστές. Αυτό είναι, για παράδειγμα, η σύμβαση δανείου ή η αίτηση επένδυσης, π.χ. όπως και συγκεκριμένα. Από 1 Ιανουαρίου του επόμενου έτους, από την αρχή του επόμενου έτους. Το προηγούμενο πρότυπο εγγράφου θα πάυσει να ισχύει στις 31 Δεκεμβρίου στο τέλος της ημέρας. Με αυτά τα πρότυπα εγγράφων δημιουργούνται έγγραφα, τα οποία καταλήγουν στην ενότητα έγγραφα. Εκεί μπορείτε να δείτε όλα τα έγγραφα που έχει συνάψει η πλατφόρμα σας με πελάτες, επενδυτές, δανειολήπτες και άλλες πληροφορίες. Υπάρχει επίσης ενότητα για τα πρότυπα ειδοποιήσεων. Οι ειδοποιήσεις είναι ενημερώσεις που μπορούν να αποσταλούν μέσω SMS, μέσω PUSH ειδοποίησης ή ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Και όλα αυτά τα μηνύματα οι SMS μπορούν να ρυθμιστούν ακριβώς εδώ, εισάγοντας ετικέτες, όπου θα τοποθετηθούν αυτόματα δεδομένα, όπως και τα πρότυπα εγγράφων. Αντίστοιχα, όλες οι ειδοποιήσεις και οι ανακοινώσεις που δημιουργούνται μπορούν να δουν στην ενότητα ειδοποίησης. Η συμμόρφωση επιτρέπει να βλέπετε όλα τα παράπονα των πελατών και να αντιδράτε σε αυτά. Η ενότητα ιστορικά δεδομένα επιτρέπει την έβρεση πληροφοριών για οποιοδήποτε αντικείμενο στην πλατφόρμα σας. Για παράδειγμα, σχετικά με το έργο ή τον επενδυτή ή τον δανειολήπτη, ποιος πότε το άλλαξε, ποια δεδομένα φορτώθηκαν, από ποια διεύθυνση IP. Αυτές οι πληροφορίες σας επιτρέπουν να αντιδράσετε σε αιτήματα των αρχών επιβολής του νόμου ή να διεξάγετε ανάλυση περιστατικών και να κατανοήσετε τι συνέβαινε και ποιος έκανε ποιες αλλαγές στην πλατφόρμα. Η ενότητα διεπαφή προγραμματισμού εφαρμογών επιτρέπει τη συνεργασία με τον πάροχο υπηρεσιών πληρωμών, διότι όλα όσα συμβαίνουν στην πλατφόρμα σας, από την εμφάνιση χρημάτων, την καταγραφή τους, μέχρι την καταμέτρηση τους, στην πραγματικότητα τα χρήματα θα εισέρχονται μέσω του συστήματος πληρωμών και θα κάνετε τις αναλήψεις σας επίσης μέσω του συστήματος πληρωμών. Αυτές οι συστήματα πληρωμών μπορεί να είναι πολλές και μπορεί να αλλάζουν με την πάροδο του χρόνου. Έχουμε ήδη πολλές, διάφορες έτοιμες επιλογές όπως για εσάς. Η επόμενη ενσωμάτωση που θα χρειαστείτε είναι το KYC για να μην κάνουν οι υπάλληλοι σας όλη τη δουλειά χειροκίνητα. Μπορείτε να αυτοματοποιήσετε αυτή τη διαδικασία και να απευθυνθείτε σε μία σειρά παρόχων υπηρεσιών, οι οποίοι θα ελέγξουν αυτόματα τα έγγραφα του χρήστη, την κατάσταση του, τη διεύθυνση κατοικίας του, καθώς και αν έχει χαθεί το συγκεκριμένο διαβατήριο που τους έχει παρασχεθεί, καθώς και τους δικαιούχους της εταιρείας, αν πρόκειται για νομικό πρόσωπο. Προβλέπεται επίσης η ενσωμάτωση με πολλούς άλλους παρόχους υπηρεσιών, όπως αυτοί που εκτελούν ρόλο συστήματος κεντρικής τραπεζικής, παρόχους υπηρεσιών SMS, παρόχους ηλεκτρονικού ταχυδρομείου και άλλες επιπλέον υπηρεσίες που αυτοματοποιούν και απλοποιούν τη ζωή και τη δουλειά των υπαλλήλων σας. Ενώ οι επενδυτές σας θα είναι ικανοποιημένοι με την ταχύτητα συνεργασίας, μαζί τους η ποιοτική τεχνολογία είναι το κλειδί για την επιτυχία οποιασδήποτε πλατφόρμας crowdfunding.